Να φτιάξει site, αλλά βέβαια για ένα site του Δήμου, σαν τη Κηφισιά, φυσικά απαιτούνται πολύ περισσότερα χρήματα. Όμως όχι χρήματα επίπεδου NASA, δεν είμαστε η NASA ακριβώς. Αυτό το τεράστιο ποσό λοιπόν, θέτουμε το ερώτημα σήμερα προς την προηγούμενη διοίκηση να απαντηθεί πώς μπορεί να δαπανήθηκε και να απορροφήθηκε για ένα site όσο τέλειο κι αν θεωρηθεί ότι ενδεχομένως είναι αυτό το site που βεβαίως το τελευταίο διάστημα νομίζω ότι είχε εγκαταλειφθεί και δεν είναι μόνο γνώμη δική μου. Αλλά εν πάση περιπτώσει δεν ξέρω αν υπάρχει η άποψη ότι λειτουργήσε σε αυτό το πολυτελές επίπεδο και παρήχε τόσο τέλειες υπηρεσίες που θα μπορούσε να απορροφήσει ένα τέτοιο ποσό. Υπολογίζεται ότι με βάση αυτό το ποσό θα χρειαζόταν 10 με 11.000 ευρώ την ημέρα ως αμοιβή και ως κόστος για την προετοιμασία αυτού του site.